Αλλά μην έχετε καμία αμφιβολία, όχι μόνο εμείς. Κανείς δεν πρόκειται να τρομοκρατηθεί. Ούτε εγώ, ούτε η κοινοβουλευτική πλειοψηφία, ούτε η ελληνική δικαιοσύνη. Και οι μάρτυρες, προστατευόμενοι και εμείς. Τώρα, προφυλακιστέως κρίθηκε μετά την απολογία του ο προστατευόμενος μάρτυρας στην υπόθεση Νοβάρτης, Μάξιμος Σαράφης. Αυτή ήταν η κωδική του ονομασία. Κατηγορείται Μαρία Δουρουδή ότι εξαπάτησε διάφορους επιχειρηματίες. Ξαφνικά τον θεσμό των προστατευόμενων μαρτύρων το λιδωρείταν και εσείς τον ψηφίσατε. Στον Δισταμπασίδη αποδίδεται κεντρικός ρόλος, καθώς σύμφωνα με τα στοιχεία που καλείται να αντικρούσει, εδώ και τουλάχιστον 2 χρόνια δρούσε ως εγκέφαλος ομάδας που μεσολαβούσε για δανειοδοτήσεις σε επιχειρηματίες. Σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο, στις Ηνωμένες Πολιτείες τους θεωρούν ήρωες που παίρνουν το θάρρος. Νέες αποκαλύψεις έρχονται στο φως για το κύκλωμα του οποίου εγκέφαλος φέρεται να ήταν ο φιλίστορας Δεστεμπασίδης. Να μιλήσουν, να πούν την αλήθεια. Ένα από τα θύματα του επωνομαζόμενου Μάξιμου Σαράφη της Νοβάρτης σκιαγραφεί τον τρόπο εξαπάτησής του. Απέναντι σε ισχυρά συστήματα. Έπεσα θύμα του και μου πήρε 1.000 ευρώ. Και να αποκαλυφθούν τα σκάνδαλα. Με έκανε να τον πιστέψω. Εσείς εδώ τους ονομάσατε κουκουλοφόρους και ζητάτε διακαώς να βγει η κουκούλα. Οι θεσμοί θα λειτουργήσουν, οι νόμοι και οι διαδικασίες θα τηρηθούν και η δικαιοσύνη, να είστε σίγουροι, θα αποδοθεί.